Νύχτα που κοιμούνται τα πουλιά, βγαίνουν κάτι έρημα παιδιά και έρχονται στην πόρτα σου κρυφά. Είσαι καλά τώρα? Τούλα καλά. Τι θέλεις από μένα? Ποιος εσύ? Κάποιος που νιώθει χαρά όταν σε βλέπει στον κόσμο. Μπα! Άκου, Τούλα. Το φταίξιμο δεν είναι δικό μου. Έχεις δίκιο. Ίσως να φταίω εγώ. Εσύ λιγότερο ακόμα. Α, τότε. Έτυχος με καλά αυτή η προμοτήχη μου, τι θέλεις να κάνω? Να την άξω τα νερά μου στον αέρα. Αν θέλεις, το πιστόλι είναι εδώ. Ένα λόγο σου περιμένω. Μα ξέρω την καρδιά σου. Δεν θα το πεις. Δεν θα πω τίποτα γιατί όλα μου είναι αδιάφορα. Ζεις, πεθαίνεις, το ίδιο μου κάνεις. Πάνε λοιπόν όλο για παντός και μετακλήτως. Ας σε παρακαλώ τα ανώφελα λόγια. Αν μας έπρεπε κανείς μαζί να μιλάμε. Δεν το ξέρω ότι πήγε λογοκρισία στους κουβέντες μας. Ξέρεις πως δεν τα πήρα χαμπάρι όλος ο κόσμος. Γι' αυτό λοιπόν δεν πρέπει να ξαναντικριστούμε. Πού σε είδα, πού με είδες. Και τι φαντάστηκες δηλαδή, πως θα μπορούσαμε. Μα θα δεις πως επειδή μας χώρισαν οι περιπέτειες της, πέραν άσχουν οι καρδιές μας. Τι λες, μόνο να γελάσω πρέπει. Δερνόμουν αυτό στρώμα και πάλευα με το χάρο και εσύ γλεντούσες με την προκομμένη. Δεν ξέρεις όμως τι επανάσταση νιώθω μέσα μου. Τι νύχτες αγωνίας και αγρύπνιας πέρασα. Αγρυπνούσες τα γλέντι και αγωνιούσες πάνω στην τράπουλα. Δεν λέω και κρασί και χαρτιά έπαιξα. Πώς θα να ξεχάσω. Να τόσο πολύ βαθιά χωμένος είσαι μέσα στον κουρκό μου. Δεν νιώθεις τι κάνεις και τι λες. Γιατί εκεί μέσα της καναθέμεις σαν το ψάρι στο νερό. Θα ήθελα να γίνει βολετό, να ξαναβρεθώ κοντά σου, να ανασφαλέρα και θα ρω. Είναι αργάτια. Συνήθισες εκεί που βρίσκεσαι. Και αν πολεμούσα να βγω, το ξέρω. Πως θα ψοφούσα στο ψάρι που βγαίνει από το νερό. Εγώ όμως πόσο ευχαριστημένη είμαι τώρα για ό,τι έγινε. Ήθελες να με στείλεις και εμένα στο κουρκό. Θυμάσαι. Πολεμούσες να με πουλήσεις τη μέρα που. Τουλά. Αλήθεια, πόσο χαίρομαι που ήταν έτσι τα πράγματα. Θα μπορούσα και να είχα πεθάνει εξαιτία σου. Μα όχι εξαιτία σου, ποτέ. Για τον έρωτά μου, για κάτι δικό μου, κάτι αγνό, όλο διόλου δικό μου. Που ένιωσα μόνο εγώ, γιατί εσύ δεν το νιώσες ποτέ. Γι' αυτό μέσα στον πυρετό μου το παρακαλούσα να πεθάνω, να γλιτώσω πια. Και εσύ δεν θα φύγεις καθόλου μα καθόλου. Γιατί εσύ δεν είσαι άξιος ούτε να σε μισήσει κανείς. Μήπως ενοχλώ, βλέπω έχετε κουβέντες. Κουβεντιάζαμε, δεν κρυματίσαμε. Μα, τι λόγος, το γούστο σας κάνετε. Πιστεύω να άξιος πως του λέγα να φύγει, πως δεν έχει τίποτα μαζί μου. Είναι κι αυτός ένας τρόπος. Έτσι πολεμάς να τον φέρεις στα νερά σου. Τι θέλεις να κάνω λοιπόν για να μην με υποψιαστείς, Ήθελες να πέσω στην αγκαλιά του κι όλος μου ο θυμός, όλη μου η αγανάκτηση για ό,τι μου έκανε να γίνει έρωτας και μανία. Ακόμα και να το ήθελα, νομίζω ότι έχω δικαίωμα περισσότερο από σένα. Δεν τρέπομαι να το φωνάξω και να τα ακούσει όλος ο κόσμος. Μα αυτό λέω κι εγώ, πως δεν τρέπεσαι. Τέτοια ξετσίποτη που είσαι. Ναι, εγώ είμαι ξετσίποτη, που χάρηνα και αυτό μου το πήρες εσύ, που δεν είχες ταρότητα τόση ανάγκη. Τι θέλεις να πεις? Αυτό που κατάλαβες. Να αρμάνει να σου πω τι Τροπή, τροπή, τροπή. Άσε μας κι εσύ. Εσύ μου λες Παραλάβω τον κύριο Γιαβρούση. Τροπή μπροστά σε ξένον άνθρωπο. Πέρασε μέσα κύριε Γιαβρούση μου, πέρασε μέσα. Εκεί. Πήγαινε μέσα και εσύ τον πελάτη γυρεύεις. Ζήσου λοιπόν. Το ξέρεις ότι μου γίνες στενός κορσές. Σε αφαίρεσα τι θα πεις. Τι ήταν πάλι αυτό. Έχεις δίκιο. Το καλύτερο ήταν να μην μιλήσω σε κανέναν. Ό,τι και να μου έλεγαν, αλλά μπορεί πάλι κανείς να κρατηθεί. Ας είναι τέλος πάντων μια άλλη φορά. Μπράβο, τι ενέργητος έχεις τώρα εσύ, πια δεν μου τζώνεις. Πες πως αυτός πέθανε, αυτό του είπα κι εγώ. Α, μπράβο, γιατί εδώ πέρα μας βιάζει κι άλλη δουλειά. Λοιπόν, τι αποφάσισες? Για τι πράγμα? Μου χρωστάς 2.000 δραχμές, πότε θα μου τις δώσεις? Μα... Σε ρωτάω πότε θα μου τις δώσεις. Τι να σου πω, βρε κύριε Κατίνα μου, λίγα. Λίγα, 2.000 δραχμές από παλιοραψίματα. Δεν θα είσαι με τα καλά σου, κορίτσι. Λυπήσουμε, κύριε Κατίνα, λυπήσουμε, σε παρακαλώ, τι να κάνω. Τι να κάνεις. Ορίστε μέσα είναι ο Γιαβρούσης και αυτός είναι πρόθυμος. Όχι, αλίμονο, κύριε Κατίνα, ούτε να το πεις, δεν θέλω να φτάσουμε, είσαμε εκεί. Νομίζεις για τίποτε σαν τιμίες, όλα κι όλα. Όχι, με συγχωρείς, δεν εννοούσα. Μα πού το βρίσκεις το κακό, βρε κορίτσι μου, ένας άνθρωπος βρέθηκε εκεί πέρα να κάνει ένα ψυχικό. Και εσύ τι να πας να του κανονίσεις, κάθεσαι εδώ πέρα και τον εμπείς. Πού το βρίσκεις το κακό πέρα να μου πεις. Μα δεν ξέρω, περίμενε λίγο. Δεν φταίει κανένας άλλος. Φταίω εγώ, έπρεπε να σ' αφήσω να ρεζιλευτείς. Ξέρεις εγώ πόσο στερήθηκα για να τα οικονομήσω αυτά τα λεπτά. Και τι ανάγκη σε είχα, για πες μου, τι ανάγκη σε είχα εγώ εσένα. Έχεις δίκιο, σε ευχαριστώ για όλα, μα είναι πολλά. Αν ήταν λιγότερα μπορούσαμε να τα οικονομήσουμε. Τώρα δηλαδή θα μου πεις ότι θέλω να βάλω και στην τσέπη μου. Όχι, με παρεξήγησες κύριε Κατίνα, δεν ήθελα να πω αυτό. Γι' αυτό το έκανε μόνο για χάρη δική μου. Σε βεβαιώνω, μου λέει η κυρία Κατίνα, αν ήταν για άλλη θα της έπαιρνα 5.000.
έχει έξοδα. Και πως εγώ με τον Γιάνγκο μου είχε υποσχεθεί να με πάρει και... Κάτι πιστεύω. Κάτι. Και ποιος δεν ήξερε, βρε κορίτσι μου, ότι τον αγαπούσες. Ο κόσμος το είχε τούπανο. Και εμείς κρυφό καμάρι. Καλώς το να. Πες τότε, κυρία Κατίνα, γιατί κόπιασες? Κάτι λέγαμε, πατέρα. Και βέβαια κάτι λέγατε. Δόξα σε τον Θεό, δεν είσαστε μουγκές. Έχετε μιλιά. Για να μιλάμε όταν πρέπει και όταν πάλι δεν πρέπει, να σωπαίνουμε. Να πηγαίνω κι εγώ, κυραντός μου, προς τα μέσα. Έχω αφήσει μια κυρία, θέλει να της δώσει χρήματα, να κατέβει κάτω στα μαγαζιά, να της κάνει εκεί πέρα ένα φόρεμα. Τώρα που έγινε καλά και το κορίτσι μας, πασχίζω κι εγώ να του βρω μια θέση. Να πορευτείτε κι εσείς, κυραντώνη μου. Πουλάξε, κυρία Κατίνα, Να πουλάξε. είμαστε λίγο πίσω, να φερθείς διαφορετικά όλα στο πατέρα μου και να κατηγορεί. Κάτσε, για να της παραστήσεις πως είναι τα συμφέρον της, δεν είναι, κυραντώνη. Εγώ να μην θέλει να δει, γιατί να μην θέλει. Δεν είπες καλέ. Χωρατεύω, δεν ξέρω εγώ πόσο καλό κορίτσι είναι η τούλα μας. Δεν είναι κλονιά τα μάτρα. Λοιπόν, τα πάμε. Τι έτσι, τι κάνεις? Τίποτα. Λες? Όχι, πώς το φαντάστηκες? Μα δεν γίνεται. Κάτι έχεις, να μην σε βλέπω καλά. Όχι, πατέρα, τι ιδέα. Τώρα είμαι καλά, πολύ καλά. Μα σε βλέπω χλωή και άκεφη. Και τα μάτια σου, αν δεν κλαίνε, πάντα είναι έτοιμα να κλάψουν. Στάσου να καθίσουμε κοντά, όπως τον καιρό που ήσουν μικρούλα. Πες μου αν έχεις τίποτα. Την αλήθεια όμως. Αν έχεις κανένα κρυφό πόνο, θέλω να μάθω. Μα τι να μάθω, πατέρα, δεν έχω τίποτα, αλήθεια. Εμείς οι δυο μέσα στο σπίτι συμφωνάμε περισσότερο. Πρέπει λοιπόν να μου τα λες όλα. Θυμάσαι όταν ήσουν μικρούλα. Και έκανες καμιά δουλειά, καμιά αταξία. Φοβόσουν να μην το μάθει η μητέρα σου. Θα σε έδερνε κακομοιρούλα μου και έτρεχες στην αγκαλιά μου να τριφτείς, να γλιτώσεις το ξύλο. Πατέρα μου, τι ωραία εκείνα τα χρόνια. Ορίστε τώρα. Δεν μπορείς να μου πεις πως δεν κλαις. Κάτι κρυφό μαράζι σε τρώει. Όχι, δεν είναι από αυτό, πατέρα. Μα μου θυμίσεις τα περασμένα και έπειτα βλέπεις, είναι η αδυναμία της αρρώστιας. Μου έρχεται όλα να κλαίω, άλλωστε μόλις σηκώθηκα. Και τόσο αίμα που έχασες, θα δυναμώσεις όμως με τον καιρό. Αν έχεις καμιά άλλη έννοια και σε τρώει, δεν θα μπορέσεις να πάρεις επάνω σου. Σε ξέρω περισσότερο από την μητέρα σου. Σε νιώθω όπως νιώθω τον εαυτό μου. Γιατί είναι ψυχή μου, η ψυχή σου ίδια. Γι' αυτό τώρα διαβάζω στα μάτια. Αχ, μη με κοιτάζεις έτσι, πατέρα. Γιατί, φοβάσαι, έκανες κανένα κακό? Η τούλα μου δεν μπορεί να έχει κάνει κανένα κακό. Είναι ίδια ο πατέρας της. Έκανες κακό? Όχι. Τότε μπήκα. Καμιά συμπάθεια, κανέναν έρωτα κρυφό που δεν είπες σε κανέναν, μα σε κανέναν, ούτε καλά στον ίδιο σου τον εαυτό. Όπως κάνουν τα τίμια κορίτσια. Σε μένα θα το πεις κρυφά. Έλα πες το μου στα αυτή, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε να βασχίσουμε να σε κάνουμε ευτυχισμένοι. Κι αν με το καλό έρθει εκείνη η ώρα, τότε θα έρθει τη σειρά μου να γίνω ευτυχισμένος. Πώς? Παρέθηκα πια. Η ζωή με χτύπησε απάνω τάχα. Πέρασα πολλά. Δεν μπορώ πια να ακούω τις φωνές και τις γκρίνιες της μητέρας σου. Καιρό μου πια να φύγω. Και πού θα πας, πατέρα? Εκεί που δεν γυρίζει κανείς πια. Αχ, μα τι λες? Εσύ θα έχεις τον αντρούλη σου. Θα ξεχάσεις τον καιρό. Θα ερχόσαστε καμιά φορά εκεί που θα κοιμάμαι. Θα σας βλέπω πως είσαστε ευτυχισμένοι. Τι άλλο θέλω? Πες μου, πώς το λένε. Δεν είναι κανείς, πατέρα. Εσύ θα ζήσεις με την κορούλα σου χρόνια και χρόνια ακόμη. Δεν με γελάς εμένα. Μου ορκίζεσαι στη ζωή, ναι, στη ζωή μου. Πως δεν είναι κανείς. Στη ζωή σου, ναι. Τώρα δεν είναι κανείς. Ήτανε λοιπόν. Και γιατί παρακαλώ έχασες κάθε ελπίδα, γιατί φαίνεται ήτανε πολύ ψηλά για σένα. Μια κόρη ενός δουλευτή. Θα τάξεις και εσύ μαζί μου, σαν και τη μητέρα σου. Αν ήταν αλλιώς τα πράγματα, θα μπορούσες να τον πάρεις. Καταλαβαίνω. Θα έχεις και εσύ μαζί μου. Όχι, πατέρα μου. Δυστυχισμένη μου, υποφέρεις πολύ. Έχεις τη δική μου καρδιά. Μα ξέρεις τι θα του πω αυτό μου? Θα του πω. Να η γυναίκα που λαχτάρισα και έφτιαχνα 30 ολόκληρα χρόνια μέσα στο μυαλό μου. Ναι, είναι φτωχιά. Μα ξέρεις τι σου δίνω? Εκείνη που ονειρεύτηκα μια ολάκερη ζωή. Να η ψυχή μου. Αυτή είναι. Πάτη μου. Θέλεις και τη ζωή μου? Σου τη δίνω. Φτάνει να τη δω ευτυχισμένη. Μα πατέρα μου, όχι.
περήφανη που είσαι, θέλεις να υποφέρεις μονάχη σου. Μα αν υποφέρεις εσύ, είναι το ίδιο σαν να υποφέρω κι εγώ μαζί σου. Και το να πονάει κανείς χωρίς να ξέρει το γιατί, είναι το χειρότερο. Πες μου, μη μ' αφήνεις να παιδεύουμε άλλο αν μ' αγαπάς. Θα στα πω όλα, πατέρα, μα αύριο άσε. Δεν έχω καιρό και Πρέπει να πας και μέσα. Όχι, δηλαδή, Πώς? ναι, αλλά να συνέλθω, πατέρα, αύριο στορκίζομαι. Και θα με αφήσεις ως αύριο να λιώνω. Πατέρα, σε παρακαλώ, κάνε μου αυτή τη χάρη, άσε με απόψε να συμμαζέψω το μυαλό μου. Καλά, όπως θέλεις. Εγώ δεν βλέπω να έρθει εκείνη η ώρα. Να πούμε πώς θα περάσει απόψε η βραδιά. Κύρα Σταύρενα! Πες τίποτε, κύριε Τόνι. Φέρε μου σε παρακαλώ ένα κατοσταράκι καλό. Να το αρμέξεις μονάχη σου. Έφτασε. Έλα τώρα, παιδί μου. Πάρε αυτή τη τσάντα από εδώ. Κλείδωσέ την και δώσ' μου το κλειδί. Βλέπεις, καστρωμένη είναι. Έχει πέτες, τρογγυλές, χιλιάδρες. Δεν πρόφτασα να τα μοιράσω σήμερα. Αύριο θα πάω πρωί-πρωί, αφού πρώτα μάθω. Φέρε και κανένα μεζέ να έχεις για το κρασί. Ναι, πατέρα, ναι. Και κρασάκι. Μπράβο. Και μεζεδάκι. Έλα λοιπόν, παρηγοριά μου. Στη δικιά σου, κύριε Αντώνη. Ευχαριστώ. Δεν μου λες, κύριε Σταύρονα. Αποστупή είναι. Τι είναι αυτά που λες, κύριε Αντώνη, μόνοι μου το έκανα. Έτσι, μπράβο. Ορίστε, πατέρα. Ευχαριστώ, παιδί μου. Έφερες και εσύ ποτήρι. Δεν πειράζει. Αν περάσει κανείς, το κερνάμε. Και μεζεδάκι. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τι βλέπω, πάλι τη δουλειά έχεις. Τι να κάνω, περνάει και η ώρα μου. Μα δεν θα πας μέσα. Έχουμε καιρό, Καλά. Αύριο λοιπόν, αύριο πρωί-πρωί, θα έρθεις να με ξυπνήσεις στο κρεβάτι. Ναι, πατέρα, ναι. Ναι.